Γεια σας gamers, καλώς ήρθατε στο κανάλι, είμαι ο Μίστα και σήμερα θα δούμε το πρώτο gameplay reveal trailer του Far Cry 6. Ήμουν πάρα πολύ απασχολημένος αυτές τις μέρες και δεν μπορούσα να κάνω το reaction πιο γρήγορα, οπότε σήμερα μετά από λίγες μέρες θα το δω για πρώτη φορά, επίτηδες δεν το έβλεπα για να κάνω το βίντεο, να το δούμε μαζί στην ουσία παιδιά, οπότε πάμε να δούμε τι ωραίο μας ετοιμάζει. Μ' αρέσουν τα Far Cry και ανυπομονώ να παίξω το καινούριο. Και ξέρετε, έχουμε Γκουστάβο μέσα, οπότε σαν φαν της σειράς Breaking Bad θέλω πάρα πολύ να δω, γιατί αυτός ο ηθοποιός πραγματικά είναι φανταστικός. Μια ιστορία είναι τόσο καλή όσο ο κακός της λένε, οπότε πάμε να δούμε το gameplay για να δούμε και λίγο Γκουστάβο, ελπίζω, για να δούμε. Πριν ξεκινήσουμε, κάντε subscribe, like και share και μοιραστείτε με τους φίλους σας για να... και ελάτε στην οικογένεια να αλλάξουμε να παίζουμε κάθε Σάββατο 9 ώρα στο Twitch και βίντεο εδώ πέρα και στο TikTok. Οπότε, χωρίς άλλη καθυστέρηση, πάμε να δούμε το βίντεο. Wapo, you listen. Rule 16. The Guerrero's revolution never ends. Always another war, another cantina, another ugly bartender. Juan Cortez? Opa. What do you think gave it away, Wapo? This is a fucking waste of time. Can you whistle? What? Nah, you can't whistle. Not bad, Danny, but we're just getting started. Rule number one, a good guerrilla is a hidden guerrilla. Muerto el perro, se acabó la rabia. We lead our operations in secret camps across the country. Here, guerrillas live, train, and plan. Small pack. We go in, grab our people, kill whoever gets in our way. By smuggling in supplies, you'll add some piss and fire to our movement. You got that right. Camp chef, black market dealers. These safe havens got everything a guerrilla needs. Even do-it-yourself vehicles. Hello. You're gonna love it, Danny. Rule number two. A good guerrilla masters their environment. This land is your home, Danny. I'm sure you know every inch of it. The bloodthirsty jungles, postcard shorelines, the dead-end towns, and our friendly capital city. How you get around is up to you. If you want to play it safe, take our secret paths carved in the dirt of old revolutions. Hola, Danny. How you doing? Or take a risk and operate in plain sight of Castillo's assholes. Go ahead and hide your weapons to blend in. Bribes. What do you got? Sabotage. Interceptions. Interceptions. You don't always need to be a loudmouth, Danny. Christmas trees? Do you even grow those here? Mexicans pay crazy money for this. How you think El President won't in Maria's new face? Okay. Go through. Rule number three. Fucked up situations call for fucked up solutions. Μ' αρέσει η πρωταγωνιστρία. He's not here. You expected reinforcements. I got news for you. You're an army of one against an army of thousands. And when shit gets real, we make use of whatever we have. Τι κάνει? We call that resolver. Τι είναι αυτό? That means absolutely everything from sardine cans, damn batteries, to old motorcycle engines have been built into equipment. They're very unique, deadly weapons. Macarena, Cindy! Αλήθεια τώρα! Macarena, Cindy! Δεν μπορώ, τρελαίνομαι! The Supremo Backpacks. Handcrafted by yours truly. Αυτό θέλω το όπλο. Να παίζει μακαρένα για πεθαίνει τη μακαρένα. Αυτό το backpack θέλω. Τι ωραία όπλα που έχει ρε. You want this. You're a guerrilla.
Θα έχω και κατοικίδιο, προκόδυρο. Έλα ρε. It's fun. Oh, and the final rule. A good guerrilla always brings a friend along. Όχι ρε φίλε, δεν σας σκυλάκι. Moral support. Τι απίθανο σκυλάκι είναι αυτό ρε. Εντάξει, κλάμα. Εντάξει, το είδατε έτσι, ήταν απίθανο. Δεν ξέρω τι λένε, δεν έχω ακούσει, δεν έχω δει reviews, δεν ξέρω, έχω δει κανέναν τι λένε για το trailer που είδανε. Εγώ πόρος με τα όπλα, το μακαρένα το όπλο, αυτό θέλω. Το μακαρένα όπλο δώσε μου, να γουστάρω, από τι πήγε θα λέει, από μακαρένα. Πήγε κυριολεκτικά από μακαρένα πήγε. Πω παιδιά, απίθανο είναι, φλογοβόλα, backpacks να πετάς, να... γενικά πάρα πολύ ωραίο. Δεν ξέρω ότι φαίνεται λίγο έτσι σαν το 5 με το... αλλά βάλανε ποικιλία με όπλα μέσα, έχει το setting, το feel. Θέλω να δω πώς θα είναι ο Γκουστάβο, δεν είδαμε Γκουστάβο, αλλά ήταν gameplay ούτως ή άλλως, οπότε γουστάρω πάρα πολύ. Περιμένω πώς και πώς, θα το παίξουμε σε live stream. Στο Twitch κάθε Σάββατο 9 η ώρα, οπότε κάντε follow εκεί πέρα, το link είναι στο description. Και ναι, θα το προπαραγγείλω προφανώς, Οκτώβριο νομίζω βγαίνει, οπότε θα περάσουμε ωραία, θα περάσουμε ωραία με αυτό το παιχνίδι, γιατί έχει πλάκα και είναι ωραίο. Εγώ το Far Cry 5 πέρασα τέλεια, ήταν πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Μου άρεσε και το story, μου άρεσε οι χαρακτήρες, μου άρεσανε το setting, όλο το feel του κόσμου μου άρεσε. Οπότε το 6 πιστεύω από ό,τι βλέπω θα είναι σε παρόμοιο τέτοιο, όπως το λένε, ποιότητα θα έλεγα. Και νομίζω ότι θα μου αρέσει. Θα δούμε, θα το δείξει. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ που καθίσατε μαζί μου και το είδατε. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος. Πείτε μου στα σχόλια εσείς άμα θα το αγοράσετε και πείτε μου ποιο είναι το αγαπημένο σας Far Cry. Εμένα είναι το 5. Σίγουρα. Οπότε, αλλά δεν έχω παίξει το 4 και το 3, οπότε δεν ξέρω, αλλά το 5 για μένα είναι το πιο ωραίο. Αυτά, ευχαριστώ πάρα πολύ, είμαι ο Μίστα και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Game on!